Σας καλωσορίζουμε στην υπόγεια στοά 850 του κοιτάσματος Βοξίτη του 51 χιλιόμετρου. Η ονομασία της στοά 850 υποδηλώνει το υψόμετρο της εισόδου της από την επιφάνεια της θάλασσας. Θα τα δούμε γύρω-γύρω και θα πάμε από την κάτω πλευρά να δείτε και παλιό εξοπλισμό. Εδώ μπορείτε να δείτε σχάρες που χρησιμοποιούμε για κοσκίνηση υλικού στην Ιταία, γραδελάδες, έτσι διάφορα μορφωτημένα υλικά που μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Ωραία. Αυτό εδώ λέγεται πλατφόρμα υπογείων, χρησιμοποιείται πάλι στην υπόγεια εκμετάλλευση. Εδώ είναι μια αποθήκη με παλιά εύχριστα χρήσιμα πράγματα. Αν πάλι κάτι σας ενδιαφέρει, θα το συζητάμε πάλι, θα το δούμε. Ό,τι χρειαστεί να αγοράσω. Θα δούμε αν δεν υπάρχει, αν δεν υπάρχει θα το κάνουμε.
τη ρόδα με την αξίνα, με την έννοια του ανθρώπου που κάνει την πρωταθλητική κίνηση, πιστεύω ότι συσσωρεύουν ένα διάλυσμα. Οι εντάσεις που έχω χρησιμοποιήσει με τα φώτα ήθελα να είναι τέτοιες, ώστε να φτάνουν στο σημείο του ακραίου. Η εγκατάσταση αυτή είναι στην ουσία ένας μηχανισμός που αρχή και τέλος είναι εναλλάξιμος. Δεν θα μπορούσε αυτό να αρχίσει και τέλος. Αυτή είναι η πρώτη μου προσπάθεια για ένα ντοκιμαντέρ πάνω στην παραγωγή. Η όλη τη δομή είναι μια ημέρα παραγωγής. Ήρθα με μια πρόταση, με μια ιδέα, αλλά ήξερα εκ των προτέρων ότι δεν υπάρχει, έτσι κι αλλιώς καμία ιδέα δεν υπάρχει μια αιτιοκρατική γραμμή. Εγώ είχα σκέψει πάνω στο πώς, ποια παλέτα θέλω να χρησιμοποιήσω και πώς θέλω να το αναδείξω. Έκανα μια σύνδεση με τον ήχο, είναι μέσα στο μάθημα. Αυτό τώρα αναδείχνει την έννοια του χρόνου, τι είναι χρόνος, πώς θα τον αποδώσω τον χρόνο. Εκεί βρήκα την κίνηση. Οδηγήθηκα στην κίνηση. Θέλω να πω κάτι που με γέμισε συναισθήματα. Η προσπάθεια που κάνανε οι καλλιτέχνες μας κάτω από την καθοδήγηση της Σχολής Καλοτεχνών, όσοι συνέβαλαν σε αυτό και πριν την κυρία Λάπα, σας ευχαριστούμε κυρία Λίτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι σπουδαίο πράγμα να συνδέσει την τέχνη με την παραγωγή, Δεν είναι και το μεγάλο έλλειμμα στην καθημερινότητά μας σήμερα. Όσοι συμβάλλατε σε αυτό, να είσαστε περήφανοι. Λοιπόν, παιδιά, όλοι είναι και 4 σε αυτή την ιστορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε μαζί μας. Κυρία Κοτσάκη, μας πείσατε, Νικολαίδη, μας πείσατε όλους. Εσείς έχετε το βραβείο. Συγχαρητήρια. Εδώ θέλω να καλέσω τον κύριο Κρήτανη, Σχολή Καλοτεχνών. Καταρχήν σήμερα τιμάμε έναν εκπληκτικό δάσκαλο και κορυφαίο καθηγητή που χάθηκε πριν ένα χρόνο ακριβώς. Επιτρέψτε μου τη συγκίνηση γιατί όντως την αξίζει και την αξίζουμε. Μέσα από το βραβείο δηλαδή τιμούμε αυτόν τον εκπληκτικό άνθρωπο.
υπάρχουν περιπτώσεις όπου κανείς μπορεί να συμπεριφερθεί με την ηθική της ευθύνης έναντι της ηθικής της ιδεολογίας. Δεν λέω τίποτα άλλο. Ο νοών νοήτου.